κάποιες φορές γίνονται μόνο σε αυτό το στούντιο. Για παράδειγμα, φέτος έχουμε το Bollywood, που διδάσκει η Λουκρέσια. Εδώ εσύ δεν βλέπω και καλά. Το οποίο πρώτη φορά διδάσκεται στην Ελλάδα σε μόνιμο εβδομαδιαίο μάθημα. Σε παγκόσμια πρώτη λοιπόν στο Artistic Studio. Επίσης, εδώ στο στούντιο διδάσκεται ινδικός χορός, παρά τα μάτια. Μόνο εμείς και άλλο ένα στούντιο στην Ελλάδα διδάσκουν ινδικό χορό. Χειροκρέμα, χειροκρέμα. Η Χριστίνα που διδάσκει το Tribal Fusion. Την Όλγα μας, τη δασκάλα του σύγχρονου. Και τη Νίκη μας βέβαια, δασκάλα του σύγχρονου. Παιδιά, έχουμε το μάλι που ήρθε από την Κρήτη για να χορέψουμε. Το πρώτο κομμάτι είναι για το στούντιο, παιδιά. Μάλλον του Χρήστου, δεν είμαστε και εγωιστές τώρα. Το δεύτερο είναι το... Μας πάει το... Η Πίτα μας έχει πάει σε φλουρί.